Σήμερα στολίζω για τα Χριστούγεννα και γι' αυτό θα κάνω ένα short που θα βάλω τις μπάλες και μάλλον και αύριο θα κάνω που θα βάλω και τα υπόλοιπα πράγματα που είναι για το υπόλοιπο. Γιάννη, δεν φαντάζεσαι ποιο βρήκα. Θα να σου φέρω και τα αδερφά. Ωραία. Να. Δεν μπορώ να λείπω. Να τα! Εδώ παίζουμε PlayStation. Αυτό το έχω ζωγραφίσει. Έχω. Είμαι ζωγράφος. Αν ξέχασα τον Άγιο Βασίλη. Κάτσε εδώ μικρέ. Και φυσικά ένας δεύτερος για να του κάνει παρέα. Παίρνουμε και αυτά. Και εννοείται ότι αυτό το βάζουμε εντάξει. Κοίτα αυτό στο σιρτάρι και πάμε να το ανοίξουμε. Δεν ανοίγει. Ωραία, τελικά αυτό δεν ανοίγει, οπότε θα το ανοίξουμε. Εδώ είναι όλες οι μπάλες. Ναι, είναι πιο πολλές από όλο το στολίδιο. Αλλά οι περισσότερες δεν έχουν... αυτή έχει κάτι. Αλλά οι περισσότερες δεν έχουν τέτοιο, οπότε θα βρούμε από εκεί κάτω. Μισό λεπτό γιατί ξέχασα το φώνα. Για να δούμε αν έχει κάτι. Ναι, το βρήκα αυτό που ήθελα. Μισό. Γιάννη, έβαλε ξύλινες να τις μπάλες. Ναι, ωραία, πάμε να βάλουμε τις μπάλες. Καλύτερη μικρές πάντα πάνω. Βρήκα το αστέρι. Ωραία. Αυτός ήταν ο σάκος πέρσι που μας είχε φέρει τα δώρα. Και αυτές οι κάλτσες. Αυτά τρώγονται, αλλά πέρσι τα είχαμε βάλει εδώ, οπότε και θα τις εδώ. Αυτό νομίζω ήταν από δικιά μου χειροτεχνία. Ποια είναι αγαπημένη μου μπάλα? Αυτή, αλλά δεν έχει κάτι να τη βάλω στο δέντρο. Αυτές οι δύο γιατί είναι μαζί. Θα αφήσω να γίνει μόνο του. Εδώ είναι τα γλυφιτζούρια του θανάτου. Αν το φας θα πεθάνεις. Να, όλα αυτά. Τα γλυφιτζούρια. Να, τελικά δουλεύουμε ακόμα. Αυτά. Τα γλυφιτζούρια και αυτά. Οκ, πάμε. Γεια σας. Μάλλον.